Ντοκιμαντέρ για την πολιορκία του Μεσολογγίου, εκπαιδευτικά ταξίδια σε Τουρκία αλλά και Ελλάδα αντίστοιχα, αλλά και τη συμμετοχή τους στο πρόγραμμα Κομμένιος παρουσιάζουν μαθητές του Γυμνασίου Αργαλαστής σε ένα σχολείο 105 μαθητών που κάνουν καθημερινά μικρά θαύματα. Τι και ο εκπαιδευτικός Καλλικράτης και οι αποφάσεις που έλαβε πρόσφατα, Υπουργός Παιδείας πυροδότησαν οξύτατες αντιδράσεις σε μικρές τοπικές κοινωνίες. Οι μαθητές της επαρχίας αποδεικνύουν περίτρανα ότι η ουσιαστική γνώση μπορεί να βρει πρακτική εφαρμογή και στα χωριά εκτός από τα μεγάλα αστικά κέντρα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα το πολυπολιτισμικό Γυμνάσιο Αργαλαστής, εκεί όπου τα παιδιά με την πολύτιμη βοήθεια των καθηγητών τους δημιούργησαν ένα ντοκιμαντέρ αφιέρωμα στην Επανάσταση του 21. Δεν μπορούσε να συζητάνε τα σβέλη. Και τέρμα όρισαν τον Βραήμι για την κοινή μοριά. Εκτός από τους στρατούς ξηράς, ο Σουλτάνος θα εξυπηρετεί και από τη δικιά του ερμάνα και την ανθρώπινη του θεία. Τα καράβια της δεύτερης εβδομάδας ήρθαν να συσκευαστεί σε ευρωπαϊκά ναυπηγεία. Στο πλαίσιο του προγράμματος Πολιορκίες Πόλεων επισκέφθηκαν ταυτόχρονα και το Μεσολόγγι και μιλούν τα ίδια για την εμπειρία τους. Και στην ιστορία κάνουμε στην τάξη, αλλά δεν είχαμε τόσο τη θέληση όσο είχαμε σε αυτό το πρόγραμμα. Πιστεύω ότι μάθαμε περισσότερα πράγματα, γιατί στην ιστορία έτσι περιοριζόμαστε σε κάποια... μαθαίνουμε έως ένα σημείο. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία για μας. Το ότι δουλέψαμε όλοι ομαδικά και ότι αφιερώσαμε πάρα πολύ χρόνο σε αυτή τη δουλειά, αλλά όχι μόνο αφιερώσαμε χρόνο, αλλά εξοικονομήσαμε και πολλά πράγματα, γιατί μερικά πράγματα που γράφονται στα βιβλία, πολλά παιδιά δεν τα δίνουν σημασία, ενώ αν γνωρίζεις κάποια πράγματα και τα βλέπεις από κοντά, τα μαθαίνεις καλύτερα. Το εντάξαμε αυτό μέσα στο πλαίσιο της γιορτής για την 25η Μαρτίου. Το χρησιμοποίησαμε σαν αφόρμηση για την επίσκεψή μας στο Μεσολόγγι, για να μπουν και τα παιδιά βλέποντας το αποτέλεσμα στο κλίμα, και έτσι πιστεύουμε ότι καταφέραμε έτσι μια πιο ελκυστική προσέγγιση της γνώσης που αφορά την έξοδο του Μεσολογγίου. Ακόμη, το Γυμνάσιο Αργαλαστής συμμετέχει από φέτος και στο πρόγραμμα Κομμένιους με 19 μαθητές, κάποιοι από τους οποίους βρέθηκαν με την υπεύθυνη του προγράμματος στη γειτονική Τουρκία. Πήγαμε και στη Τουρκία, στην πόλη Αλάνια. Ήταν μια πολύ όμορφη πόλη. Εκεί πέρα τα παιδιά και οι οικογένειες τους μας φέρθηκαν με πολύ μεγάλη φιλοξένεια και περάσαμε πολύ ωραία. Στη διάρκεια του προγράμματος και τις μέρες που πήγαμε στη Τουρκία, είδαμε και εκεί πέρα την ιστορία της Τουρκίας και διάφορα πράγματα που ήταν σημαντικά για αυτούς, όπως για τον Ατατούρκ, που όπως μάθαμε ήταν ο πιο σημαντικός ήρωάς τους. Και ένα πράγμα που εμένα μου έκανε προσωπικά εντύπωση είναι ότι σε κάθε μέρος που πήγαινε του χτίζανε και από ένα σπίτι. Ήταν μια εκπαιδευτική εμπειρία και όπως είπε και η συμμαθήτριά μου, ήταν πιο καλή από το να κάνεις μάθημα. Έχουμε ξεκινήσει φέτος ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα Κομμένιου σε συνεργασία με άλλες 4 χώρες. Τη Γερμανία που είναι η συντονίστρια χώρα, την Τουρκία, την Ισπανία και την Ιταλία. Με το θέμα μας είναι ο πολιτισμός των νέων στο παρόν και στο παρελθόν. Στα πλαίσια του προγράμματος θα πραγματοποιηθούν ταξίδια σε όλες τις χώρες. Ήδη πήγαμε στην Τουρκία το Φεβρουάριο και ετοιμάζουμε την επόμενη επίσκεψή μας στην Ισπανία το Μάιο. Θα έχουμε επίσης την ευκαιρία να φιλοξενήσουμε εμείς παιδιά και καθηγητές από τις χώρες αυτές τον Οκτώβριο που μας έρχεται. Υπερήφανοι για τη δράση που αναπτύσσουν οι 105 μαθητές του σχολείου ξεφεύγοντας από τη στήρα γνώση του βιβλίου, δήλωσε η διευθύντρια του σχολείου. Είναι ένα περιφερειακό σχολείο, ωστόσο παρουσιάζει πολύ πλούσια δράση. Έχουμε παιδιά με μεράκι. Είναι πολυπολιτισμικό, θα έλεγα, το σχολείο μας. Έχει από πολλές εθνικότητες παιδιά, ωστόσο ενδιαφέρονται για την ελληνική πραγματικότητα. Έχουν αφομοιωθεί εδώ στην ελληνική κοινωνία και στην τοπική κοινωνία. Έχουν μεράκι για άλλες δράσεις μέσα από το σχολείο, πέρα από τα μαθήματα τα καθημερινά. Σε αυτό βοηθάνε βέβαια πάρα πολλοί συνάδελφοι. Έχω αξιόλογους συναδέλφους. Θέλω μέσω του καναλιού σας να ευχαριστήσω τους 2 συναδέλφους που παρουσιάστηκαν νωρίτερα για τα προγράμματα που κάνουν και τα παιδιά για τη δουλειά που κάνουν, το μεράκι που έχουν. Το ντοκιμαντέρ για την πολιορκία του Μεσολογγίου που ετοίμασαν οι 33 μαθητές της 3ης Γυμνασίου θα παρουσιαστεί και στη γιορτή των μαθητών για την επέτειο της 25ης Μαρτίου.